Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε, καλημέρα σας, καλησπέρα σας, γιατί δεν γνωρίζουμε πότε ακριβώς μας παρακολουθείτε μέσα από τη δικτυακή μας πλατφόρμα, το κανάλι μας pcmvideo.webtv.gr, και σήμερα είμαστε εδώ στην κουζίνα μας που κάνουμε τα γυρίσματα μαγειρικής και παρουσιάζουμε διάφορα πράγματα. Εύχομαι να έχετε περάσει πάρα πολύ καλά στις διακοπές σας. Ο καιρός πέρασε λοιπόν. Σήμερα που γυρίζουμε το βίντεο είναι 21 του μηνός. Σε μερικές μέρες, πιθανόν και σήμερα αν προλάβουμε θα το ανεβάσουμε, μπορεί και αύριο. Τέλος πάντων, εύχομαι να έχετε περάσει πάρα πολύ καλά. Εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενος σήμερα, γιατί ήρθε η στιγμή που παρέλαβα το σετ του κυρίου Γιώργου Χριστοδουλόπουλου, το My Pizza Project. Πριν σας δείξω το project και σας πω τι είναι αυτό, θα μιλήσουμε και λίγα λόγια για τον κύριο Χριστοδουλόπουλο, τον Γιώργο. Το πακέτο έρχεται εδώ, σε αυτό το κουτί. Ήρθε με τη γενική ταχυδρομική στο Μαρούσι και μέσα υπάρχει αυτό το σετ, το οποίο δεν το έχω ανοίξει ακόμα, είναι με τη ζελατίνα. Λοιπόν, όπως βλέπετε, να το δει και η κάμερα, να το γυρίσω και από την άλλη πλευρά, να το δείτε. Βλέπετε λοιπόν εδώ, πάω πίσω για να το δει η κάμερα. Είναι το σετ φτιάρι της πίτσας, βάζουμε πάνω εδώ το ζυμάρι στο φτιάρι μας και εδώ είναι η επιφάνεια, η μαντεμένια. Το βλέπετε? Έτσι έρχεται μέσα, με όλα τα χαρτιά του εδώ. Πριν το ανοίξουμε, θα σας πω δύο λόγια για τον κύριο Γιώργο Χριστοδουλόπουλο. Ο κύριος Γιώργος Χριστοδουλόπουλος είναι ένας pastry chef καταξιωμένος, ο οποίος έχει κάνει σπουδές στο εξωτερικό, διατηρεί ένα υπέροχο ζαχαροπλαστείο στην Βάρκιζα, στην Αθήνα, στην Αττική. Μπορείτε να το επισκεφτείτε, θα σας έχουμε βάλει και σύνδεσμο, και διατηρεί ένα ηλεκτρονικό κατάστημα, το οποίο ο άνθρωπος έχει εντρυφήσει στην κατασκευή πίτσας. Μπορείτε λοιπόν μέσα στο κατάστημα, θα σας έχουμε βάλει σύνδεσμο από κάτω, να δείτε για το My Pizza Project, να παραγγείλετε διάφορα εργαλεία και σκεύη ειδικά για την πίτσα. Μέσα υπάρχουν συνταγές πίτσα, τεχνικές ανοίγματος ζύμης, υπάρχουν όλα τα άλευρα, τα 0-0 της γνωστής εταιρείας Caputo, και επίσης διάφοροι ντοματοχυμοί ιταλικοί από διάφορα είδη ντομάτας που κάνουν ειδικά μόνο για πίτσα, όπως το πομοντόρο, αν το θυμάμαι καλά, μπορώ να το λέω και λάθος, και επίσης η γνήσια βουβαλίσια μοτσαρέλα, η οποία την έχουμε και εμείς μέσα στο ψυγείο, και θα σας πω ότι αν αγοράσετε γνήσια μοτσαρέλα σε ένα πλαστικό, την συντηρείτε μέσα με πολύ κρύο νερό στη συντήρηση του ψυγείου. Τέλος πάντων, θα σας έχω βάλει το σύνδεσμο, μπορείτε να επισκεφτείτε το ηλεκτρονικό κατάστημα του κυρίου Χριστοδουλόπουλου. Είναι ο εφευρέτης του My Project Pizza, ο κατασκευαστής αυτός εντρύφησε στην πίτσα, γιατί ο άνθρωπος έχει και σχολή που παραδίδει μαθήματα για να γίνεις σεφ πίτσας. Στα ιταλικά να γίνεις πιτσαϊόλι, όσοι ξέρουν και ασχολούνται, έτσι. Δηλαδή να πάρεις πιστοποίηση ότι ξέρεις τα πάντα για την πίτσα. Έχει φοβερά εργαστήρια και δίνει πιστοποίηση ο άνθρωπος. Έχει εντρυφήσει στην πίτσα. Έχει ασχοληθεί πάρα πολύ και γι' αυτό μας έβγαλε και αυτό το σετάκι που θα σας πω σε λίγο τι κάνει. Λοιπόν, ο κύριος Γιώργος Χριστοδουλόπουλος αυτός είναι ένας πολύ καλός άνθρωπος, έτσι, και επαγγελματίας σωστός. Και χαίρομαι λοιπόν πάρα πολύ, γιατί είμαι πλέον το σετάκι, το είχα δοκιμάσει από έναν φίλο. Τώρα λοιπόν, εδώ στο νοικιακό φούρνο το δικό μου, θα κάνω άπειρες δοκιμές. Γιατί το μαντέμι δεν ψήνει μόνο πίτσα, ψήνει κρουασάν, ψήνει πενιρλί, ψήνει ψωμιά χωριάτικα, μπιστέκια, ό,τι θέλετε. Έχει πολύ μεγάλη χρήση. Να σας πω ότι όταν θέλετε να το βάλετε στην άκρη και να μην το χρησιμοποιήσετε, με ένα πανάκι καθαρό με κρύο νερό σκουπίζουμε το μαντέμι
και αν είναι να το φυλάξουμε κάπου ελαφρώς με λίγο ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο και στο μαντέμι και στο ξύλο στο φτιάρι κάνει πάρα πολύ καλό. Προσέχτε, μην βάλετε το φτιάρι, το ξύλινο που είναι από πολύ καλό υλικό ελαφρύ, μην το βάλετε στη βρύση και το πλύνετε. Θα το καταστρέψετε. Ένα καθαρό βιτέξ και μετά με πολύ λίγο ελαιόλαδο το λάδι και στις σφραγίδες που φτιάχνουμε πρόσφορο, τις χειροποίητες από το Άγιο Όρος, βάζουμε, τις λαδώνουμε λίγο. Έτσι και το φτιάρι, εάν δεν το χρησιμοποιήσουμε για πολύ καιρό, το λαδώνουμε ελαφρώς, όπως και το μαντέμι, και το κρύβουμε στο σιρτάρι. Λοιπόν, δώστε μου ένα λεπτάκι να ανοίξω τη συσκευασία. Έτσι, επαναρχόμαστε σε λίγο. Να είμαστε λοιπόν πάλι, έχουμε βγάλει τη συσκευασία, σας δείχνω το φτιάρι, το βλέπετε, δείτε το και έτσι, εδώ, το γυρίζω και από την άλλη πλευρά, να το δείτε, έτσι, από εδώ λοιπόν είναι η πλευρά με τα γράμματα εδώ, το πιάνετε έτσι, εδώ πάνω λοιπόν, αγαπητοί μου, θα βάλουμε το ζυμάρι. Είναι πολύ καλής ποιότητας ξύλο, είναι ελαφρύ, πούπουλο, έτσι. Γι' αυτό σας λέω, προσέξτε, μην το βάλετε στο νερό. Το καθαρίζετε ελαφριά και έχει βγάλει και ένα άλλο φτιάρι, λίγο πιο χοντρό, το οποίο κάνει δύο ρόλους. Μπορείτε να κόψετε σαν βάση την πίτσα και να το χρησιμοποιήσετε πάλι μέσα στο φούρνο και να ρίξετε πάνω στη μαντεμένη επιφάνεια εδώ την πίτσα μας. Εδώ λοιπόν έχουμε τα χαρτιά τα οποία αποδεικνύουν την πιστότητα, την αυθεντικότητα του σετ με οδηγίες πίσω εδώ, βλέπετε, να το δείχνω σωστά, να το, και εδώ. Εδώ ξέχασα να σας πω ότι ο άνθρωπος μέσα σε ζελατίνα έχει την απόδειξη που σας έρχεται. Εδώ είναι η απόδειξη. Μιλάμε για φοβερό επαγγελματία και γνώστη. Και σας δείχνω τη μαντεμένια, εδώ είναι το πίσω μέρος. Έτσι. Και αυτό εδώ είναι το μπροστά. Εδώ ρίχνουμε την πίτσα. Το βλέπετε. Λοιπόν, πάμε να πούμε μερικά πράγματα. Ένας έχει πέσει και ένα χαρτάκι εδώ. Λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, το μαντέμι είναι ένα υλικό το οποίο είναι πάρα πολύ αγώγιμο στη θερμότητα του φούρνου. Δηλαδή, θα σας εξηγήσω, η πίτσα θέλει πολύ μεγάλη θερμοκρασία. Θέλει να έχουμε επαγγελματικό φούρνο ή με ξύλο ή με υγραέριο ή ηλεκτρικό φούρνο. Παλιά είχαν και φούρνους πετρελαίου. Λοιπόν, η πίτσα για να ψηθεί και να φουσκώσει απότομα το ζυμάρι και να γίνει τραγανό και να έχουμε έτσι ένα κρατσανιστό κορνιτσιόνε, το κορνιτσιόνε λέγεται το γύρω-γύρω της πίτσας, στο ψηλό σημείο αυτό, και να έχουμε μέσα κυψέλες, αυτό το αποτέλεσμα λοιπόν, εκτός από το ζυμάρι που θα πούμε σε κάποια άλλα βίντεο και θα σας ενημερώσουμε, η πίτσα λοιπόν χρειάζεται πολύ μεγάλη θερμοκρασία. Ο φούρνος λοιπόν, οι περισσότεροι οικιακοί φούρνοι, αγαπητοί μου, σηκώνουν θερμοκρασία αντίσταση πάνω κάτω από 250 βαθμούς μέχρι 280, άντε το 290 μερικοί. Οι περισσότεροι όμως πάνε μέχρι το 250. Βάζοντας λοιπόν τώρα αυτή εδώ την πλάκα, το μαντέμι που πήραμε, το βάζουμε, προσέξτε, στην πρώτη θέση, εδώ, στην πρώτη θέση πριν την αντίσταση. Και κλείνουμε το φούρνο και βάζουμε τη θερμοκρασία στο maximum για 45 με 50, αν μπορείτε και μία ώρα. Γιατί το κάνουμε αυτό? Αφήνοντας λοιπόν μέσα τη μαντεμένια επιφάνεια, επειδή είναι πολύ αγώγιμη στη θερμότητα, δεν έχω τώρα το θερμόμετρο το ηλεκτρονικό, θα σας το δείξω άλλη φορά. Αν το αφήσουμε λοιπόν μία ώρα,
και σκοπέψουμε με το ηλεκτρονικό θερμόμετρο, θα δούμε λοιπόν ότι μέσα σας φανεί καθόλου παράξενο ότι η θερμοκρασία μπορεί να φτάσει και τους 380 βαθμούς. Βλέπετε λοιπόν ότι το μαντέμι διπλασιάζει, τριπλασιάζει τη θερμότητα. Αυτό που θέλουμε. Οι Ιταλοί λένε, οι Ιταλοί ειδικοί για την πίτσα λένε ότι το 380 είναι μία πάρα πολύ καλή θερμοκρασία για να ψηθεί η γνήσια ναπολιτάνικη πίτσα. Λοιπόν, στην πρώτη σχάρα πριν την αντίσταση λοιπόν, με το φτιάρι ρίχνοντας πάνω εκεί τη ζύμη μας, με τη θερμοκρασία αυτή που σας είπα και λίγο πιο κάτω, θέλουμε 4 με 5 λεπτά και είναι έτοιμη η πίτσα μας. Είδατε μερικές φορές που βγαίνει η πίτσα γύρω γύρω το κορνιτσιόνε λίγο μαυρισμένο, ψιλοκαμένο. Αυτό δεν είναι λάθος. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό γνώρισμα της ναπολιτάνικης πίτσας. Γιατί μερικοί λένε ρε αυτή η πίτσα είναι καμένη. Όχι φίλε μου. Στο ξυλόφουρνο και στην Ιταλία έτσι τις βγάζουν τις πίτσες. Ψιλοκαμένες και από πάνω και από κάτω. Η γνήσια πίτσα, η μαργαρίτα που φτιάχνεται μόνο από σάλτσα ντομάτας, γουβαλίσια, μοτσαρέλα και λίγο φρέσκο βασιλικό, έχει αυτό το γνώρισμα. Λοιπόν, με αυτό το μαντέμι λοιπόν που θα προθερμάνουμε και θα το δούμε στο άλλο βίντεο, έτσι, γιατί τώρα δεν θέλω να κάνω μακρόσυρτα βίντεο μία ώρα, δεν θα το παρακολουθήσει κανένας. Λοιπόν, ανεβαίνοντας λοιπόν αυτή η θερμοκρασία και ρίχνοντας μέσα την πίτσα, θα δείτε λοιπόν ότι σε μια περίοδο από 4 ως 6 λεπτά, εκεί περίπου, έτσι αναλόγως τον οικιακό φούρνο του καθένα, δεν μπορώ να ξέρω ο καθένας. Εγώ το δικό μου το ξέρω, είναι δυνατός πολύ. Οπότε θα παίξω 4 με 5 λεπτά. Και θα βγάλουμε μια πίτσα ανώτερη και από τον ξυλόφουρνο. Εδώ, γιατί κάνουμε αυτά τα βίντεο? Για να σας δείξουμε εξειζητημένα πράγματα, επιστημονικά, εμπεριστατωμένα. Δεν είναι, το βίντεο δεν απευθύνεται σε όσους λένε έλα μωρέ, θα φτιάξουμε μια πίτσα, θα βάλουμε ζαμπόν, τυρί σε ένα εκεί ταψί και θα την ψήσουμε και τη φάμε μισή ώρα. Όχι φίλε μου, εδώ κάνουμε εξειζητεμένη συζήτηση, επιστημονική, σας παραθέτουμε όρους, τεχνικές, χρόνους, όχι μόνο από εμάς και από εκλεκτούς συνάδελφους όπως τον κύριο Γιώργο Χριστοδουλόπουλο που έχει εντρυφήσει στην πίτσα. Αν λοιπόν σου αρέσει η πίτσα, την αγαπάς, όπως και εγώ, τρελαίνομαι για πίτσα και θέλεις ένα πολύ καλό επαγγελματικό αποτέλεσμα, θα κάνεις αυτά που σου λέμε, θα έχεις υπομονή, αγάπη, θα τηρήσεις τους χρόνους και τις τεχνικές. Γιατί αν κάνεις του κεφαλιού σου και κάνεις άλλα από αυτά που σου δείχνουμε ή χρησιμοποιήσεις άλλα σκεύη, δεν θα έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Εντάξει, γι' αυτό λέω ότι το βίντεο απευθύνεται αυστηρά σε όποιους έχουν αγάπη και υπομονή και θέλουν να μάθουν. Γιατί εμείς δεν κάνουμε τα βίντεο για να μας πείτε μπράβο μεγάλε. Εγώ έχω περάσει τα 50, έχω κάνει καριέρα, έχω πάρει τα χρήματά μου, ένσημα μαζεύω για να βγάλω σύνταξη. Καταλαβες, δεν το κάνω, θα χαρώ εγώ όμως αν εσύ πάρεις το βίντεο μου, το κάνεις κτήμα σου, την τεχνική μου δηλαδή και αυτά που σου λέω και ξέρεις τι ψυχολογία θα έχεις όταν θα φτιάξεις μια φοβερή πίτσα για την οικογένειά σου και για τον εαυτό σου. Φας ένα ζυμάρι, μια πίτσα ανώτερη από το ξυλόφουρνο, απ' έξω και εδώ με υλικά δικά σου που τα έχεις ψωνίσει τώρα από το σούπερ μάρκετ. Δεν θέλω να πω ότι είναι κακοί επαγγελματίες, αλλά είναι άλλο να έχεις τα δικά σου υλικά ψωνίσει και να τα φτιάξεις μόνος σου εσύ. Ανεβαίνεις ψυχολογικά πάρα πολύ καλά και λένε οι άλλοι πω τι έφτιαξες ρε φίλε, δεν έχω ξαναφάει τέτοιο πράγμα. Γι' αυτό λοιπόν εμείς θα χαρούμε να μάθετε όλοι αυτές τις τεχνικές και να τις κάνετε κτήμα σας και να φτιάξετε μια τέλεια πίτσα. Λοιπόν, εμείς σας δείξαμε τώρα τι είναι το My Pizza Project. Σας είπαμε ποιος είναι ο κύριος Γιώργος Χριστοδουλόπουλος. Το σετ πωλείται, εγώ το πήρα προσφορά στα 102 ευρώ μαζί με τα μεταφορικά 107 ευρώ. Ο κύριος Χριστοδουλόπουλος κάνει πολλές φορές προσφορές. Αν πέσετε σε μια πολύ καλή προσφορά μπορεί να το πάρετε και κάτω από 100 ευρώ. Έτσι, είναι αναλόγως τις προσφορές που κάνουν. Γιατί έχει ηλεκτρονικό κατάστημα. Μέσα λοιπόν
είναι το σετάκι με το φτιάρι πίτσας, την μαντεμένια επιφάνεια που σας την ξαναδείχνουμε από το πίσω μέρος εδώ και εδώ από το μπροστινό μέρος. Φοβερό υλικό. Δεν παθαίνει τίποτα, δεν χαράζει, δεν σπάει, έτσι. Προσέχτε όμως, όταν είναι πυρωμένο μην το πιάσετε με το χέρι σας. Καήκατε. Το αφήνετε να κρυώσει, μετά το σκουπίζετε και το βάζετε μέσα όπως σας είπα, το φυλάτε. Λοιπόν, δεν θέλω να σας καθυστερήσω άλλο. Θα σας έχω γράψει από κάτω τους συνδέσμους. Ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε στα σχόλια μπορώ να σας απαντήσω ό,τι γνωρίζω και ό,τι μπορώ να σας απαντήσω σε κάποια απορία σας. Έτσι σας έδειξα το σετάκι. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που το έχω στα χέρια μου. Εγώ το έχω δουλέψει από συνάδελφο σεφ και γι' αυτό το αγόρασα. Έχει φοβερά αποτελέσματα και το βίντεο που κάνουμε τώρα απευθύνεται μόνο στο σετάκι αν θέλει κάποιος να το αγοράσει. Και σας εξηγήσαμε τι ακριβώς είναι. Μην χάσετε την μέθοδο πούλης προζυμιού για την πίτσα μας που έρχεται το vlog 2. Έχετε παρακολουθήσει στο κανάλι μας πώς θα φτιάξω την τέλεια ιταλική πίτσα vlog 1. Έχουμε κάνει εισαγωγή, έχουμε μιλήσει για τα άλευρα, έχουμε μιλήσει για αυτό το σετ και για την πέτρα ψησίματος. Παρακολουθήστε στο κανάλι, θα το δείτε, υπάρχει σε λίστα, αλλά αν μπείτε μέσα θα το δείτε, υπάρχει. Λοιπόν, και πάμε να ανεβάσουμε αύριο μεθαύριο την μέθοδο πούλης. Προζύμι φοβερό, το οποίο δίνει ένα τέλειο αποτέλεσμα για αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Πάμε σιγά σιγά τα βήματα για να τα δείτε. Θα ολοκληρώσουμε τα βίντεο μέχρι το τέλος. Λοιπόν, για να πετύχουμε ένα βέλτιστο αποτέλεσμα πρέπει να έχουμε αυτό το σετ. Θα σας έχω γράψει το site του κυρίου Γιώργου Χριστοδουλόπουλου. Μπείτε μέσα, δείτε διάφορα όσοι ενδιαφέρεστε για την πίτσα. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αυτό ήταν το My Pizza Project. Είμαι πολύ χαρούμενος που το έχω στα χέρια μου γιατί θα κάνω πάρα πολλές δοκιμές. Δείτε το βίντεο και να είστε stand-by. Θα ανεβάσω σε αύριο μεθαύριο την μέθοδο πούλης του προζυμιού με την 24ωρη και 48ωρη ορίμανση στο ψυγείο για να επακολουθήσουν τα επόμενα βίντεο. Πώς χτυπάμε τη ζύμη στο χέρι ή στο μίξερ, πώς ανοίγουμε τη ζύμη με τα χέρια και πώς, τελευταίο βίντεο, πώς ψήνουμε με το μαντέμι. Στα 4-5 λεπτά τέλεια πίτσα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους, να είστε όλοι καλά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο του σεμιναρίου για την πίτσα. Γεια χαρά, Αλέξιος.